Πηγαίνοντας για το Σέλι, βλέπω γίνεται μία βάφτιση. Εγώ ήρθα για να το απολαύσω μόνη μου, αλλά την πάτησα. Βλέπω και κάτι κυκλάμινα. Να τα, σας τα δείχνω. Είναι στο βάθος, βλέπουμε πάλι το Γάμπο. Σας κάνω μια περιήγηση έτσι. Είναι και ο κόσμος με τα βαφτίσια. Εδώ ερχόμασταν όταν ήμασταν μικρά, ερχόμασταν, παίζαμε και φτάναμε μέχρι εδώ. Είναι αρκετά μακριά από την πόλη, αλλά εμείς φτάναμε μέσα στα βουνά και δεν ήταν και τόσο καλός ο δρόμος. Αυτά, δεν ξέρω αν σας αρέσει, και στο βάθος. Μίλησα εκεί, είναι για τους επιτρόπους. Υπάρχουν θέσεις πάρκινγκ. Αλλά συνήθως έτσι είχε γίνει και με τον έξω πρόδρομο, όπου πήγαινε πολύ ο κόσμος και στο τέλος έγινε μοναστήρι και το κλείσανε. Αυτά, να και ένα παλιό δέντρο εκεί που επιμένει να ζει. Εδώ τα κυκλάμινα από εδώ και εκεί.